Γεια σας. Αυτό που λέμε είναι το γεια σας από την Αθήνα, από το στούντιο της ΕΡΤ2. Ο Γιάννης Αργυρίου που βρίσκεται στο Belfast ήρθε σε επικοινωνία μαζί μας, δεν μπορεί να μεταδοθεί ο αγώνας. Ενώ βλέπουμε εδώ τον Μακί κάνει μια τρίπλα πάνω στο νούμερο 2 που λογικά πρέπει να είναι ο Ταράσης. Το σούτ 1-0 για τον Παναθηναϊκό. Κάνει ο Παναθηναϊκός 1-0 από τις πρώτες στιγμές, από τις πρώτες αγωνιστικές στιγμές του γηπέδου της Linfield. Θα πούμε και εμείς ότι μόλις ήρθαμε από την Καλογρέζα. Ο Ολυμπιακός, όπως είναι γνωστό, έχασε 1-0 από τη Ρωμάνη και την Κραϊόβα, αποκλείστηκε με 2 ήττες. Και τώρα ο Παναθηναϊκός μπροστά με ο Τζέφρι να δώσει μπροστινή παλιά, επέμβαση του Δοντά, προσπαθεί ο Ταράσης, γίνεται μια κόντρα και από τον Ντόχερτη θα κερδίσει τελικά φάουλα από τον Σπύρο το Λιβαθινό. Και πίσω η μπάλα στον Ντάνλοπ. Τότεν, ο Μπίλι Τότεν εδώ προσπαθεί να ξεφύγει, δεν θα μπορέσει από τον Καρούλια. Θα διώξει ο Κυράστας, θα πάρει ο Ρότσα, σπρώχνεται, έγινε φάουλ, δεν το έδωσε ο διαιτητής, δέχεται και τα χειροκροτήματα των Ιρλανδών. Κυράστας, Δοντάς, μάλλον Ταράσης και φάουλ. Φάουλ θα του κάνει ο Μακί. Λασίς που δεν μπόρεσε να κάνει τίποτα στο 6ο λεπτό. Σαραβάκος. Και ψύχρεμα ο Κρόφορντ θα γυρίσει την μπάλα στον Ντάνλοπ. Ντάνλοπ που θα δώσει το βολέ. Θα κόψει εδώ στη συνέχεια ο Καρούλιας, μπαλιά για τον Μαυρίδη. Από τον Μόνη η μπάλα θα καταλήξει στον Αντωνίου. Φεύγει ο Μαυρίδης, πολύ ωραία μπαλιά. Θα προλάβει τελικά ο Τζέφρι και θα γυρίσει την μπάλα στον Ντάνλοπ. Και είναι οι Ιρλανδοί τώρα αυτοί που κάνουν το δικό τους παιχνίδι. Προσπαθούν να επιβάλλουν το δικό τους παιχνίδι. Στο δικό τους ρυθμό, το ρυθμό που μπορεί να τους επιτρέψει αυτό το 1-0. Κυράστας, δυνατή μπαλιά για τον Καρούλια, είναι πλάγιο. Μπροστά ξανά οι Ιρλανδοί. Θα μείνει όρθιος ο Τότεν. Δεν θα μπορέσει να περάσει τον Κυράστα. Αυτό θα δώσει ψύχρεμα την μπάλα στον Αντωνίου που κλείνεται από 2 Ιρλανδούς. Θα γίνει και αμέσως το σούτ. Νέο λάθος. Και είναι το 2-0. Είναι το 2-0 από τον Μάξουελ. Και είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο. Δεν το πιστεύουν ούτε οι ίδιοι Ιρλανδοί. Όχι. Τέτοια λάθη από μια τέτοια άμυνα. Παραπάει. Είναι ακριβώς το 11ο λεπτό. 2 γκολ στα πρώτα 11 λεπτά για τους Βόρειο Ιρλανδούς που βέβαια δεν θα το πίστευαν ούτε στον όνειρό τους. Εν πάση περιπτώσει. Για να δούμε στη συνέχεια. Σαραβάκος, σοβαρότητα στο παιχνίδι. Και είναι πλάγιο για τη Linfield. Και δεύτερο γκολ λοιπόν από τον Μάξουελ στο 11ο λεπτό. Το πρώτο στο 6ο προς 7ο από τον Μακάχη. Και δεν είναι ξεκίνημα αυτό. Τι να πούμε, τέλος πάντων. Καρούλιας, Λιβαθινός. Και φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Ζάετς, από τον οποίο περιμένει τόσα πολλά.
ο Παναθηναϊκός. Σαραβάκος. Θα γίνει σέντρα από τον Ταράση, μια κεφαλιά και η μπάλα είναι... Όχι, θα προλάβουν οι Ιρλανδοί με τον Κρόφορντ που θα γυρίσει την μπάλα στον Ντάνλοπ. Το βολέ από τον Ντάνλοπ. Ο Κυράστας ελέγχει την μπάλα. Μαυρίδης πάει για κεφαλιά, πέφτει κυριολεκτικά πάνω του εκεί ο Τζέφρι για να διώξει στη συνέχεια ο Κόιλ και να βρεθούν μπροστά με τον Μάξουελ. Να κόψει με ωραίο τρόπο ο Ταράσης, να δώσει στον Κυράστα και αυτό στον Ρότσα. Ζάετς. Κλείνεται, ξεφεύγει ο Ιουγκοσλάβος από 3 παίκτες. Δίνει στον Ταράση. Ζάετς. Αντωνίου, δεν είναι τίποτα, παίζεται λέει ο διαιτητής και να αποβρίσκεται μπροστά με τον Ντόχερτη. Θα δώσει αυτό στον κενό χώρο στον Μάνι και ο Δοντάς θα βγάλει την μπάλα κόρνερ. Είμαστε στο 13ο λεπτό. Ο Παναθηναϊκός κάνει 2-0. Από την Linfield εδώ μέσα στο Wiltshire Park του Belfast. Αγώνας ρεβάνς για τον δεύτερο γύρο του κυπέλλου πρωταθλητριών Ευρώπης. Κόρνερ λοιπόν που εκτελείται. Πάνε για κεφαλιά. Δυο Ιρλανδοί δεν θα μπορέσουν. Θα πάρει ο Μαυρίδης που είχε γυρίσει πίσω να βοηθήσει. Έγινε κάποιο λάθος. Τελικά η μπάλα κατέληξε out. Από το λαφτσί το βολέ, ο Μαυρίδης στο Ζάετς. Δεν έχει τίποτα πια άλλο να χάσει ο Παναθηναϊκός, πρέπει να τα παίξει όλα για όλα, να ανοιχτεί. Και ο διαιτητής, ο Δανός ο Φέντερικ, που έκανε παρατηρήσεις στον Μακί για το σκληρό αυτό παιχνίδι. Λιβαθινός βρίσκει και ένα χώρο, κάνει και το σουτ και ο Ντάνλοπ θα μπλοκάρει την μπάλα. Η μπάλα θα καταλήξει στο λαφτσί. Δυνατό το βολέ. Τρέχει ο Μαυρίδης, ο Ταράσης, ο Δοντάς. Υπενθυμίζουμε ότι αν πετύχει ένα γκολ ο Παναθηναϊκός και μείνει αυτό το 2-1, πάμε στην παράταση. Ζάετς θα χάσει την μπάλα. Θα την πάρει ο Μακί. Πλάγιο out για τον Παναθηναϊκό. Και καινούριο πλάγιο out για την ελληνική ομάδα. Από τον Ταράση παλιά για τον Αντωνίου και είπαμε ότι θέλει δύναμη πάνω από όλο αυτό το παιχνίδι και συνεχές τροχάδι. Κοίτα, έγινε πάλι το λάθος. Από το Δοντά παίρνει ο Μάξουελ, κάνει πολλές τρίπλες, παίζεται λέει ο διαιτητής, το μαρκάρισμα αυτό του Καρούλια. Κυράσας θα δώσει στο Λιβαθινό και ο Κυράσας που θα περάσει μπροστά. Γίναμε και τον Μάξουελ για λίγο. Η μπάλα έχει βγει, είναι πλάγιο. Και μας ξαναδίνουν εδώ από το BBC τη φάση αυτή. Ξανά στη ζωντανή μας μετάδοση, κυρίες και κύριοι, Linfield Παναθηναϊκός στα πρώτα 15 λεπτά 2-0. Ζάετς για ένα Παναθηναϊκό που προσπαθεί τώρα να βρει το ρυθμό του. Ρότσα. Ζάετς. Μπαλιά, όπου δεν βρίσκεται κανείς εκεί συμπαίκτης του για να πάρει ο Κρόφορντ. Και από τον Μάξουελ στον Κρόφορντ.
Δοντάς, Λιβαθινός, εκεί που δεν κινείται κανείς. Θα κόψει ο Λιβαθινός. Και από τον Κρόφορντ την μπάλα πίσω. Στον Ντάνλοπ. Προσπαθεί ο Αντωνίου, στη συνέχεια ο Καρούλιας. Είναι ο Τότεν, είναι ο Καρούλιας. Η κόντρα θα καταλήξει στο Λιβαθινό, που θα δώσει τον Κυράστα. Λιβαθινός. Θα κόψει την μπάλα για τον Καρούλια, αυτός για τον Ζάετς που κινείται στο χώρο του κέντρου. Ταράσης και μπροστά η ελληνική ομάδα. Ρότσα. Βλέπετε πώς πρεσάρουν, πώς τρέχουν οι Ιρλανδοί. Από τον Ζάετς η παλιά, η πολύ ωραία για τον Ταράση που θα βγάλει τη σέντρα. Και όχι, είναι φοβερή ευκαιρία να γίνει το 2-1 από τον Κώστα το Μαυρίδη. Θα ήταν ότι έπρεπε αυτό το γκολ στο 18ο λεπτό. Και ας ευχηθούμε ότι οι Ιρλανδοί θα μας ξαναδώσουν αυτή τη φάση. Ήταν μια, επαναλαμβάνουμε, καταπληκτική ευκαιρία από τις σπάνιες ευκαιρίες που χάνονται. Μπραστινή παλιά 10 το Σαραβάκο, να η ευκαιρία για την ελληνική ομάδα που κάνει τόσο την μπάλα, είναι δοκάρι. Όχι, δεύτερη ατυχία μέσα σε ένα λεπτό. Δοκάρι από το Σαραβάκο και να που ανεβαίνει ο Παναθηναϊκός. Ταράσης έπιασε αέρα και φαίνεται να τραυματίστηκε κιόλας. Δοντάς και τι φάσεις ήταν αυτές μέσα σε μισό λεπτό. Πρώτα ο Μαυρίδης και στη συνέχεια ο Σαραβάκος που σημάδεψε το δοκάρι. Πάση περιπτώσει. Συνεχίζουμε με τον Μαυρίδη. Θα κόψει εκεί ο Τζέφρι για να δώσει τον Μόνι. Αυτό τον Τόρναν. Η παλιά για τον Μάξουελ. Και είναι ο Κυράστας αυτός που θα γυρίσει στο Λαφτσί. Είναι και να σε θέλει λίγο η μπάλα. Ζάετς. Η μπάλα πάνω στον διαιτητή. Ζάετς, Ρότσα. Καρούλιας. Και να δω ο Μακί που ξαναμπαίνει στον αγωνιστικό χώρο. Κυράστας. Ρότσα. Καρούλιας. Φεύγει μπροστά του, πετάει την μπάλα του Ρότσα. Θα κάνει αυτός με μία τη σέντρα. Ο Τζέφρι θα διώξει σε πλάγιο. Δεν είναι και καμιά μεγάλη ομάδα η Λίνφιλντ. Προς Θεού. Αντωνίου μέσα στην περιοχή θα ξεφύγει, θα κάνει και τη σέντρα. Σαραβάκο στην κεφαλιά και είναι αδύναμη, η μπάλα είναι out. Κι άλλος Ιρλανδός βρίσκεται πεσμένος στο έδαφος. Θα αρχίσουν και τις καθυστερήσεις τώρα. Είναι ξανά ο Μακί που έχει παίξει για ένα φεγγάρι στην Sheffield United. Και να εδώ που μας ξαναδίνουν το replay με τον Δημήτρη Σαραβάκο, το σουτ και η μεγάλη άτυχη στιγμή για τον Παναθηναϊκό, η μπάλα στο δοκάρι. Θα μπορούσε να γίνει άνετα εδώ το 2-1. Ο Μακί θα βγει ξανά εκτός αγωνιστικού χώρου να του δοθούν οι πρώτες βοήθειες. Καταλαβαίνετε τι αγωνία επικρατεί. Από τον Ντάνλοπ το βολέ. Θα κόψει ο Λιβαθινός, θα πάρει ο Μαυρίδης. Θα δώσει για τον Ζάετ, θα πέσει δυνατά πάνω στην μπάλα εκεί ο Ντόχερτη. Δοντάς και αυτός δυνατά, έτσι χρειάζεται. Καρούλιας. Αντωνίου που κλείνεται από τον Μόνι. Δίνει ωραία στον Ρότσα. Η σέντρα του Ρότσα και η μπάλα κατευθείαν στην αγκαλιά του Ντάνλοπ. Συμπληρώσαμε 20 λεπτά στο πρώτο ημίχρονο. Λίνφιλντ Παναθηναϊκός 2-0. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται.
Και ο διαιτητής καλεί κοντά του τον Ταράση και του δείχνει κίτρινη κάρτα. Η Linfield δεν έχει περάσει ποτέ στην ιστορία, δεν έχει φτάσει στους 8 σε καμιά ευρωπαϊκή διοργάνωση. Κρόφορντ θα εκτελέσει αυτό το φάουλ και κάποιο offside υπάρχει και το έδωσε αμέσως ο διαιτητής βέβαια. Λέγαμε λοιπόν ότι η Linfield δεν έχει καμιά διάκριση στον ευρωπαϊκό χώρο. Είναι άλλωστε η 41η εμφάνισή της αυτή σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Αντίθετα με τον Παναθηναϊκό που έχει να επιδείξει ένα Webley. Ταράσης. Λιβαθινός. Φεύγει ο Σαραβάκος. Θα κόψει την τελευταία στιγμή ο Κόιλ. Ο Κόιλ που είναι ο γιος του μάνατζερ της Linfield και που 15 μέρες είχε να παίξει μπάλα. Είχε παίξει στην Αθήνα και ξαναπέζει τώρα. Ταράσης θα κάνει τη σέντρα. Μαυρίδης θα κόψει με μία. Λιβαθινός μέσα στην περιοχή. Από το ύψος σχεδόν του πέναλτι και θα τρέξει ο Κόιλ και θα βγάλει την μπάλα. Κόρνερ. Παναθηναϊκός στις Κερκίδες. Εκτελείται το κόρνερ. Ο Ρότσα. Απόκρουση. Τρέχει ο Αντωνίου. Θα γυρίσει την μπάλα στον Χουάν Ραμον Ρότσα. Και έχουμε αυτό το πλάγιο για την ελληνική ομάδα που προσπαθεί να σκοράρει. Και θα ήταν ότι έπρεπε ένα γκολ να γίνει το 2-1 τουλάχιστον πριν τελειώσει το ημίχρονο. Αντωνίου και καινούριο κόρνερ. Εκτελεί ο Ρότσα. Και έχουμε τρίτο στη σειρά κόρνερ για τον Παναθηναϊκό που επιτίθεται βέβαια. Έχει πάρει δυνάμεις. Σιγά σιγά πρέπει να συνέλθει, αλλά τη ζημιά έχει γίνει. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα είναι ολοκληρωτική. Ρότσα στο κόρνερ. Ζάετς που προσπαθεί για κεφαλιά. Δεν θα μπορέσει. Και να με τον Μακί. Και στη συνέχεια με τον Ντόχερτη. Ντόχερτη πάντα θα γυρίσει την μπάλα στον Μόνι. Και αυτό στον Ντάνλοπ. Η βαθιά παλιά για να κόψει ο Καρούλιας. Ντόρναν. Αντωνίου. Μαυρίδης. Σαραβάκος. Λιβαθινός. Ξεφεύγει με πολύ ωραίο τρόπο. Ανοίγει την μπάλα για τον Μαυρίδη που κόβει στον κενό χώρο. Δεν θα προλάβει ο Σαραβάκος. Και είναι ο Τζέφρι αυτός που θα γυρίσει την μπάλα στον Ντάνλοπ. Αλλά βλέπετε ότι έχουν αρχίσει και ανοίγουν την Ιρλανδική άμυνα. Έχουν αρχίσει και ανοίγουν την Ιρλανδική άμυνα και δεν ξέρουμε αν θα πρέπει από τώρα να το πούμε. Δεν είναι και δική μας δουλειά άλλωστε, αλλά πρέπει να παίξει πιο επιθετικά ο Παναθηναϊκός. Πρέπει να ανοιχτεί ακόμη περισσότερο. Λιβαθινός. Καρούλιας. Λιβαθινός. Και ξανά ο Καρούλιας που θα δώσει στον Κώστα το Μαυρίδη. Θα κάνει λάθος αυτός. Μάνι. Ντόχερτη. Και από τον Ντόναν προσπαθεί να μπει και δίνει πέναλτι ο διαιτητής στη φάση αυτή με πρωταγωνιστή τον Κυράστα και τον Ντόχερτη. Είναι πέναλτι σε βάρος του Παναθηναϊκού στο 25ο λεπτό. Ξαναβλέπετε άλλωστε τη φάση. Είχαμε τόσες χαρές τον προηγούμενο μήνα στο ελληνικό ποδόσφαιρο με την πρόκριση των τριών ομάδων. Εκτελεί ο Μακάχη και παραλίγο να απέπρουσε ο Λαυτής, αλλά η μπάλα τελικά είναι στα δίκτυα. Είναι το 3-0 στο 26ο λεπτό για την Linfield. Πολύ βαρύ σκορ. Πολλά τα γκολ. Πολλά τα γκολ για την πρωταθλήτρια ομάδα της Ελλάδας. Δεν ξέρουμε και εμείς τι να πούμε.
Ρότσα, Μαυρίδης, Ρότσα, Μακή, Δοντάς και Λαυσής. Αντωνίου, Ρότσα, Τζέφρι, ο Τότεν. Και η μπάλα θα καταλήξει out. Και να εδώ μια αλλαγή που ετοιμάζει ο Γκμόχ. Είναι ο Θανάσης ο Δημόπουλος. Θέλοντας προφανώς να δώσει μια επιθετική έμφαση στην ομάδα του, ο Γιάτσεκ Γκμόχ θα ρίξει τον αγώνα έναν επιθετικό. Τον Θανάση τον Δημόπουλο. Ντάνλοπ. Καρούλιας προς τα πίσω η μπάλα. Τρέχει ο Κυράστας. Κυράστας που ξεφεύγει. Κάνει και την παλιά. Ζάετς. Λιβαθινός. Ρότσα. Λάθος. Και τα λάθη όπως είδατε δεν τα συγχωρούν οι Ιρλανδοί. Και είναι offside εδώ. Ο Μακί που κάνει το σουτ και διώχνει την τελευταία στιγμή πάνω από την γραμμή. Ο Δοντάς και στη συνέχεια ο Λιβαθινός. Όχι, ο Ταράσης ήταν, ναι, ο Ταράσης. Πέρασε ένα πολύ μεγάλο κίνδυνο για τέταρτη παραβίαση της εστίας του Παναθηναϊκός από αυτά τα λάθη, από αυτές τις απρόσεκτες μπάλιες. Πλάγιο που εκτελείται και δεν είναι δυνατόν σε κάθε επίθεση της Linfield να φτάνουν τόσο κοντά στον γκολ. Είναι λιγάκι περίεργο, μυστήριο αν θέλετε. Ξαναβλέπετε εδώ τη φάση. Ο Μακάχη, πάνω στη γραμμή ο Ταράσης. Και στη ζωντανή μας μετάδοση ο Κυράστας θα καλύψει εκεί τον Τότεν και θα κερδίσει και πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Αντωνίου στο Ζάετς που ξεφεύγει από δύο. Λιβαθινός πάει να κόψει, πάει να μπει βαθιά, σπρώχνεται και πέναλτι. Πολύ σωστά πέναλτι. Πέναλτι που δένει ο Φέντορικ για να πάρει και η ελληνική ομάδα μια χαρά. Πέναλτι για τον Παναθηναϊκό, κυρίες και κύριοι, ακριβώς στο ημίωρο. Ήταν πολύ ωραία η προσπάθεια του Σπύρου του Λιβαθινιού, θα την δείτε. Μπήκε με τοπικά πολύ δυνατά. Προσπαθεί να μπει, σπρώχνεται και βέβαια κλασικό πέναλτι. Πέναλτι που εκτελείται από το Σαραβάκο και η μπάλα είναι στα δίκτυα. Είναι το 3-1 για τον Παναθηναϊκό στο 30 λεπτό και αρχίζουν οι εκνευρισμοί από πλευράς Linfield. Τώρα όλα παίζονται. Έγινε η σέντρα. Ντόχερτη. Θα κλέψει ωραία την μπάλα ο Αντωνίου. Θα δώσει στον Ζάετς. Με ένα ακόμη γκολ ο Παναθηναϊκός παίρνει την πρόκριση. Ας δέχτηκε 3 γκολ. Ρότσα και Ζάετς στο χώρο του κέντρου. Κάνει πολλές τρίπλες. Ο Γιουγκοσλάβος έχασε πάλι την μπάλα. Μάξουελ. Και νεύρα από το Δοντά και παρατηρήσεις από τον διαιτητή. Γιάννης ο Δοντάς εδώ. Στο μεταξύ η αλλαγή είναι έτοιμη να γίνει για τον Παναθηναϊκό. Τον βλέπετε εδώ, το Θανάση το Δημόπουλο, που θα μπει και θα πάρει τη θέση του Μαυρίδη. Βγαίνει ένας επιθετικός, μπαίνει ένας άλλος επιθετικός. Και το παιχνίδι συνεχίζεται με αυτό το φάουλ
που εκτελείται για την Linfield από τον Μόνι. Θα πάρει ο Ζάετς και στη συνέχεια εδώ ο Σαραβάκος που θα δώσει στο Σπύρο το Λιβαθινό, που νομίζουμε ότι μέχρι στιγμής είναι ο κορυφαίος παίκτης του Παναθηναϊκού. Ταράσης, Κυράστας, στα σίγουρα η μπάλα, πίσω στο Λαψί. Λαψί στο βολέ, προσπαθεί εκεί ο Κρόφορντ. Ζάετς θα στο πάρει, θα περάσει μπροστά. Ο Ιουγκοσλάβος θα δώσει και μια μπαλιά πολύ ωραία για τον Σαραβάκο. Θα βγάλει αυτό στη σέντρα. Ο Ρότσα και η μπάλα είναι στα δίκτυα, είναι το 3-2. Αυτή είναι η μπάλα. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Χουάρα Μορότσα. Και κοιτάξτε, έχουμε στα πρώτα 33 λεπτά 5 γκολ. Χουάρα Μορότσα πανηγυρίζουν, είναι το σκορ με το οποίο παίρνει, αν διατηρηθεί, την πρόκριση ο Παναθηναϊκός. Και βέβαια τώρα τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα για τους Ιρλανδούς. Πώς αλλάζει η κατάσταση μέσα σε 5 λεπτά. Ξαναείδατε εδώ το γκολ. Το γκολ του Ρότσα που ήρθε στο 32ο προς 33ο, επαναλαμβάνουμε λεπτό. Και είναι αυτό που σας λέγαμε, ότι παρότι ο Παναθηναϊκός δεχόταν 3 γκολ, ότι η Linfield δεν είναι καμιά μεγάλη ομάδα, αρκεί να το πιστέψουν και οι παίκτες του Παναθηναϊκού. Πλάγιο out. Και να εδώ ο πάγκος του Παναθηναϊκού με τον Γκμόχ και τον Βασίλειο Παπαδημητρίου, και στο βάθος τον Γιάννη τον Καλογερά και τον Βαγγέλη τον Στάμου και όλους τους αναπληρωματικούς παίκτες. Τι τροπή πήρε αυτό το παιχνίδι. Κυράστας, ας προσέξουμε τουλάχιστον από εδώ και πέρα. Λιβαθινός, η κεφαλιά ξανά, Κυράστας διώχνει, παίρνουν την κόντρα και η μπάλα είναι κόρνερ. Μάτια γερά νεύρα οπωσδήποτε. Κόρνερ που θα εκτελέσει ο Ντόρνταν. Βγαίνει ο Λαυσής και μπλοκάρει σταθερά την μπάλα, παρά το φάουλ που του έκανε βέβαια ο Τζέφρι. Από τον Μακί η μπάλα πίσω στον Ντάνλοπ, και είναι βέβαια με το 3-2 σαν αρχίζουμε από την αρχή τώρα. Οι Ιρλανδοί πάνε για ένα γκολ. Με το 3-2 προκρίνεται η ελληνική ομάδα. Καρούλια στην απόκρουση εδώ με το κεφάλι. Λιβαθινός, Μακί, θα κόψει ο Αντωνίου, θα πάρει ο Μόνι. Από τον Ντόχερτη η μπαλιά, Κυράστας, Καρούλιας. Κόντρα, πρώτη κόντρα, δεύτερη κόντρα, Καρούλιας πάντα. Αντωνίου έχει βγει, έχει περάσει τη γραμμή. Η Βόρειο Ιρλανδοί, η ομάδα του Belfast, τη Linfield, στο πλάγιο με τον Μόνι, να κόψει ο Ρότσα. Θα γίνει σέντρα, αλλά δεν μετράει αυτή η σέντρα, έχει περάσει η μπάλα τη γραμμή, είναι out. Φάουλ δίνει ο διαιτητής. Σφυρίζει ο Φέντερικ και θα κάνει παρατηρήσεις σωστά στον επιθετικό της Linfield, τον Φίλιπ Μάξουελ. Ζάιτς. Ταράσης. Λιβαθινός. Θα πάρει την κόντρα ο Ντόχερτη. Προσπαθεί ο Λιβαθινός και κάνει φάουλ. Φάουλ που εκτελείται γρήγορα από τον Κρόφορντ. Η μπάλα έχει περάσει, είναι πλάγιο.
προπονητής ο Φρέντερικ κάνει παρατηρήσεις στο Γιάτσεκ Μοχ που είχε σηκωθεί από την καρέκλα του για να δώσει μερικές εντολές στον Ταράση και στο Δοντά. Λιβαθινός, μάχες, κόντρες, 1-2 στο έδαφος, πλάγιο τελικά λέει ο διαιτητής, και ενώ έχουν χτυπήσει το Λιβαθινό, αυτός ο Ντόκετ εδώ μπροστά στα μάτια μας του έδωσε μια γροθιά. Όχι, ήταν πολύ αντιαθλητικό, εμψυχρό αυτό το χτύπημα και το είδε ο Φρέντερικ. Ήταν φοβερό. Και νεύρα βέβαια, και πάει και ο Ντάνλοπ για να καθησυχάσει τους συμπαίκτες του, αλλά ήταν απαράδεκτο. Ήταν απαράδεκτη αυτή η συμπεριφορά εκεί του Ντόχερτη. Εμψυχρό έδωσε μια γροθιά στο Λιβαθινό που βρίσκεται στο έδαφος και που σφαδάζει πραγματικά από τους πόνους. Κοιτάξτε, μας ξαναδίνουν πολύ σωστά τη φάση. Στη συνέχεια, νάτι εδώ τελικά ήταν κλωτσιά, κοιτάξτε, ήταν φοβερό. Και μπράβο βέβαια στους Βορειοϊρλανδούς που μας δίνουν αυτή τη φάση. Είδατε τι έκανε, κλωτσιά. Ήταν πεσμένοι κάτω, είπαμε γροθιά, τελικά ήταν κλωτσιά. Εν πάση περιπτώσει ήταν κόκκινη και έγινε μπροστά στα μάτια του διαιτητή. Συμβιβαστικός ο Φέντερικ δεν έδωσε τίποτα. Σε έναν αγώνα Ευρώπης και μπροστά στα μάτια του Κλόκνερ, του παρατηρητή της UEFA, να γίνονται τέτοια πράγματα. Κρόφορντ, Ζάετς, Δημόπουλος και φάουλ που του κάνει ο Κρόφορντ. Στο μεταξύ ο Λιβαθινός εξακολουθεί να βρίσκεται εκτός αγωνιστικού χώρου. Ο Γιάννης ο Καλογεράς, ο Βαγγέλης ο Στάμου, ο γιατρός ο κ. Μπελούσης, όλοι κοντά του, κοντά στο Σπύρο το Λιβαθινό που σηκώνεται και θα συνεχίσει το παιχνίδι. Ζάετς, Λιβαθινός, και πάλι ο Ντόκερτη πάνω του και πάλι του κάνει φάουλ και για να δούμε, επιτέλους του δείχνει μια κίτρινη κάρτα αυτού του μικρόσωμου, του κοκκινομάλι, του Ντόκερτη που ήταν εριστικός από το ξεκίνημα του αγώνα. Ο Λιβαθινός βρίσκεται πάλι στο έδαφος, δεν πρόλαβε να μπει λίγα δευτερόλεπτα και βρίσκεται ξανά στο έδαφος. Για να δούμε και ευχηθούμε ότι θα μπορέσει να συνεχίσει. Μας ξαναδίνουν εδώ την φάση του καινούριου τραυματισμού του Λιβαθινού. Που στήχησε αυτή τη φορά μια κίτρινη κάρτα στον Ντόχερτη. Φυσικά οι καθυστερήσεις αυτές ευνοούν την ελληνική ομάδα. Δεν είναι καθόλου καλές για τους Βορειοϊρλανδούς. Και επαναλαμβάνουμε ότι σπάνια έχουμε την ευκαιρία μέσα σε 32 πρώτα λεπτά να δούμε 5 γκολ και μάλιστα σε αγώνα ευρωπαϊκής διοργάνωσης. Οι Βορειοϊρλανδοί εδώ στις κερκίδες του Windsor Park, και να εδώ ο Σπύρος ο Λιβαθινός που ξανασηκώνεται, θα συνεχίσει το παιχνίδι. Θέλουμε ακόμη, κυρίες και κύριοι, 10 λεπτά για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο, αυτό το δραματικό ημίχρονο. Ο Παναθηναϊκός έχανε 3-0, κατάφερε με πέναλτι του Σαραβάκου και σουτ πλασέ του Ρότσα να κάνει το 3-2 και από εκεί που τα έχει όλα χαμένα αυτή τη στιγμή να προκρίνεται με αυτό το σκορ. Θα πάρουν την κεφαλιά, θα βγει ο Κυράστας, θα δώσει τη βαθιά την παλιά, παίζεται λέει ο επόπτης και τελικά δίνει φάουλ. Δίνει φάουλ που έκανε ο Δημόπουλος πάνω στον Κόιλ. Η σέντρα είναι ακάλυπτος από πίσω. Ο Τότεν θα γίνει ξανά η σέντρα και θα μπλοκάρει ο Λαυσής. Ο Παναθηναϊκός στα πρώτα 10 λεπτά ξεκίνησε πολύ μουδιασμένα, παθητικά θα λέγαμε, δέχτηκε 2 γκολ. Αλλά θα αφήσουμε αυτά, ξεχάσουμε αυτά τα πρώτα 10 λεπτά και είναι μια ανατροπή και ένα φάουλ που δίνει ο διαιτητής, ένα φάουλ που έγινε πάνω στο Δημήτρη το Σαραβάκο. Τον παίκτη που έκανε το 3-1 και που πριν από λίγα λεπτά είχε ένα σιούτ στο δοκάρι. Ακολούθησε αυτό το χρυσό γκολ του Χουάν Ραμόν Ρότσα, χρυσό μέχρι στιγμής, και ευχόμαστε να μείνει χρυσό, να παραμείνει χρυσό και στα επόμενα λεπτά. Ένας άλλος Ιρλανδός στο βάθος, ο Τότεν, βρίσκεται στο έδαφος
Για να δούμε, ο διαιτητής λέει το παιχνίδι να συνεχιστεί, να εκτελεστεί το φάουλ από τον Σαραβάκο. Γίνεται η σέντρα. Τρέχει ο Αντωνίου. Γυρίζει την μπάλα στον Καρούλια. Γίνεται το 1-2 άψογα. Αντωνίου που θα κάνει τη σέντρα για να διώξει ο Τζέφρι. Λίγο Αθηνός. Και περνάνε μπροστά οι Βορειοϊρλανδοί με τον Κρόφορντ. Ρότσα. Κυράστας. Γίνεται μια κόντρα. Αντωνίου. Κυράστας που πέρασε μπροστά. Δεν του πήγε καλά η μπάλα. Και να ο Ζαέτς που θα κάνει το σουτ και θα μπλοκάρει την μπάλα ο Ντάνλοπ. Είδατε πόσο εύκολα μπορούν να ανοίξουν την Ιρλανδική άμυνα. Άλλος Ιρλανδός βρίσκεται στο έδαφος. Ήταν ο Ντόρναν που σηκώθηκε. Το παιχνίδι θα συνεχιστεί. 3-2 προηγείται η Λίνφιλντ του Παναθηναϊκού. Ζάετς θα πάρει την κεφαλιά. Μάνι. Αντωνίου. Τρέχει ο Δημόπουλος, θα κερδίσει την μπάλα πολύ δυνατά. Θα βγει ο Ντάνλοπ έξω από την περιοχή του και θα βγάλει την μπάλα πλάγιο out. Ντάνλοπ εδώ που διεκδικεί θέση στην εθνική ομάδα της Βόρειας Ιρλανδίας, τη θέση δηλαδή του Πατ Τζένιξ. Αντωνίου θα κάνει τρίπλα επιτόπια, πολύ ωραία. Θα γίνει σέντρα. Θα κόψει όπως ο Τζέφρι. Και κόρνερ. Είδατε με πόση ευκολία παραχωρούν κόρνερ οι Ιρλανδοί. Παραλαμβάνουμε πολύ κρύο. Κοντά στο 0 η θερμοκρασία. Έβρεχε συνέχεια από το πρωί στο Μπέλφαστ. Σταμάτησε 2 λεπτά, κυριολεκτικά 2 λεπτά πριν αρχίσει το παιχνίδι. Υστερό το έδαφος. Και κόρνερ που εκτελείται, καλοχτυπημένο, αλλά βέβαια στην αγκαλιά του Ντάνλοπ, που θα προσπαθήσει να δώσει με τα χέρια στον Ντόχερτη. Από τον Καρούλια η μπαλιά, εκεί που κινείται ο Τότεν. Κυράστας, πάει για το τάκλινγκ, θα μπορέσει. Είναι ο Μάξουελ, για τον οποίο σας λέγαμε ότι είναι ο πιο επικίνδυνος επιθετικός. Ένας ταχύτατος παίκτης και πολύ κοντρολαρισμένος. Κυράστας, Καρούλιας. Ταράσης. Κυράστας. Και είναι πλάγιο out. Πλάγιο out για τους Βορειοϊρλανδούς, ενώ θέλουμε ακόμη 6 λεπτά για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Στηρίζει διαιτητής να χτυπηθεί πιο πίσω αυτό το πλάγιο για τη Λίνφιλντ. Και είναι ο Κόιλ που θα κάνει το λάθος. Είναι ο Ρότσα που θα δώσει μπροστινή παλιά, που περνάει στο σπριν το Σαραβάκο. Σαραβάκος πάει να γυρίσει την μπάλα εκεί που κινείται ο Δημόπουλος. Θα είναι πολύ δύσκολη η προσπάθειά του. Αλλά ήταν πολύ ωραίο το ξεπέταγμα του Δημήτρη του Σαραβάκου. Κρόφορντ. Θα γίνει το λάθος, θα βγει μπροστά λίγο Αθηνός, πάει να ανοίξει για το Θανάση το Δημόπουλο, που μπαίνει και ψυχρό από πίσω και βέβαια είναι κίτρινη κάρτα. Σημάδευε τα πόδια του, όχι, δεν δίνει τίποτα. Ο Δανός ο διαιτητής. Ο Θανάσης ο Δημόπουλος βρίσκεται στο έδαφος. Είναι ο Ζάετς, αυτός που παίρνει φόρα. Είναι και ο Ρότσα κοντά. Ο Δημόπουλος σιγά σιγά σηκώνεται. Ο Ζάετς κατευθείαν σουτ και είναι κόρνερ. Ένα ακόμη κόρνερ, το 8ο που κερδίζει η ελληνική ομάδα. Και που θα εκτελέσει ο Ρότσα. Κόρνερ που εκτελείται, βγαίνει ο Ντάνλοπ, πάει για κεφαλιά και ο Αντωνίου, ο Ζάετς, σούτ από τον Δημόπουλο και έχει γίνει φάουλ, επιθετικό φάουλ. Μόνοι με την μπάλα στα πόδια για την Λίνφιλντ. Ντόναν.
30η του εμφάνιση σήμερα με τα χρώματα της Linfield. Θα γίνει λάθος, θα πάρει ο Σαραβάκος, θα κάνει ένα άνοιγμα εκεί για τον Δημόπουλο που θα κερδίσει τη μονομαχία. Δημόπουλος κλείνεται, πέφτει πάνω του με δύναμη ο Τζέφρι, παίζεται λέει ο διαιτητής. Είναι ο Τότεν αυτός που θα κάνει το 1-2 με τον Τζέφρι και είναι ο Ταράσης αυτός που θα κάνει το τάκλινο. Ο Ταράσης που έχει γίνει σκιά κυριολεκτικά του Μάξουελ, το νούμερο 11 του καλύτερου ίσως παίκτη της Linfield. Επέμβαση εκεί από τον Κυράστα, θα πάρει ο Μόνη, θα κάνει τη σέντρα. Κυράστας ξανά με κεφαλιά Ψαράκι. Πρεσάρουν τώρα οι Έλληνες παίκτες, κάτι που δεν έκαναν στα πρώτα λεπτά. Βέβαια ήταν και αυτά τα πολύ μεγάλα λάθη που επέτρεψαν στους Ιρλανδούς να πανηγυρίσουν τόσο νωρίς στα πρώτα 12 λεπτά 2 γκολ. Κάτι ανέλπιστο, κάτι που επαναλαμβάνουμε ούτε στον όνειρό τους θα έπρεπε να το είχαν δει. Ζάετς πάντα ξεφεύγει πολύ ωραία και του γίνεται φάουλ από τον Ντόναν. Θα πρέπει να αργήσει ο διαιτητής να σφυρίξει την λήξη του πρώτου ημιχρόνου, κυρίες και κύριοι. Με το δικό μου χρονόμετρο θέλουμε μισό λεπτό περίπου. Και να που αυτή τη στιγμή ο Φέντερικ σφυρίζει την λήξη του πρώτου ημιχρόνου που βρίσκει τον Παναθηναϊκό να χάνει μεν 3-2. Να πούμε ακόμα μερικά αποτελέσματα και ενώ το δεύτερο ημίχρονο άρχισε, νομίζουμε ότι ενδιαφέρει τους ποδοσφαιρόφιλους. Στο κύπελλο πρωταθλητριών, αν προκριθεί ο Παναθηναϊκός θα έχει αντίπαλο, θα μπορεί να κληρωθεί με την Αούστρια που κέρδισε 2-1 μέσα στο Βερολίνο τη Δυναμό, με την Γκέπρου τη Σοβιετική που κέρδισε 2-0 τη Λεύσκη. Θα έχει να κάνει ακόμη και με τη Σπάρτα Πράγας που νίκησε 2-1 την Λίγκμπι, αλλά και με την Μπορντό που προκρίθηκε επίσης. Όλα αυτά στο κύπελλο πρωταθλητριών ήρθε 1-1 με τη Δυναμό Βουκουρεστίου. Αυτά σαν μια ενημέρωσή σας εδώ από το Μπέλφαστ και στο παιχνίδι μας, στην αγωνία, στην πολύ μεγάλη αγωνία. Και ας ευχηθούμε ότι όλα θα πάνε καλά μετά τη Λάρισα και μετά τον άδοξο αποκλεισμό του Ολυμπιακού να έχουμε μια δεύτερη ομάδα στους 8. Μια αλλαγή έχουν κάνει οι Ιρλανδοί. Έχει βγει έξω το νούμερο 7 ο Μακί και έχει μπει ο Μόρεϊ. Οι Ιρλανδοί που βρίσκονται στην επίθεση προφανώς θα θέλησουν πάλι να ευνηδιάσουν. Τους έχει ανοίξει όρεξη βέβαια. Αλλά για να δούμε, δεν πιστεύουμε ότι θα είναι ο ίδιος Παναθηναϊκός πάλι σε αυτό το ξεκίνημα. Έχουν ζεσταθεί για τα καλά οι παίκτες. Και έχουμε ένα πλάγιο εδώ για τους Βόρειο Ιρλανδούς. Θέλουμε ακόμη να ζητήσουμε συγγνώμη γιατί από ό,τι μας ειδοποίησαν στο ημίχρονο δεν είχαμε ούτε εμείς επαφή, δεν ξέραμε τι γινόταν. Κάποιο πρόβλημα υπήρχε εδώ τεχνικό από το κύκλωμα που στέλνει την εικόνα, από το Λονδίνο βασικά. Μας το είπαν, ζητάμε συγγνώμη. Δεν ακούσατε, μάλλον είδατε, αλλά δεν ακούσατε την περιγραφή μου. Τουλάχιστον στο πρώτο γκολ από ό,τι μου είπανε, στο 8ο λεπτό ο Μακάχη έκανε το 1-0, θα το επαναλάβουμε για μια ακόμη φορά, μαζί με τη συγγνώμη μας. Αν και δεν είναι, επαναλαμβάνουμε, δικό μας το λάθος. Να ο Ντόχερτι εδώ, που θα κάνει λάθος. Θα πάρει ο Αντωνίου. Ψυχραιμία, επαναλαμβάνουμε, η Linfield μπορεί να είναι επικίνδυνη στις επιθέσεις της, αλλά δεν είναι καμιά μεγάλη ομάδα. Δημόπουλος πετάει την μπάλα μπροστά, μπαίνει και αρπάζει την μπάλα κυριολεκτικά. Πολύ μεγάλη ευκαιρία και πολύ ωραίο αυτή η προσπάθεια, πάρα πολύ ωραία του Θανάση Δημόπουλου. Αρκεί να σας πούμε ότι στις 40 εμφανίσεις στα ευρωπαϊκά κύπελα η Linfield έχει μόνο 7 νίκες. Έχει 8 ισοπαλίες και έχει 22 ήττες. Έχει βάλει μόνο 40 γκολ και έχει δεχθεί 92. Τώρα βέβαια τα έκανε 43. Ο 28χρονος ο Ντάνλοπ στο βολέ αυτό. Τρέχει ο Καρούλιας και η μπάλα είναι πλάγιο για τους Ιρλανδούς. Μόνη, επέμβαση του Δοντά από τον Ντόναν, η μπάλα για τον Ντόχερτι. Η
μπάλα θα καταλήξει τελικά αριστερά στον Κρόφορντ που πάει να κάνει τη σέντρα. Θα πέσει πάνω του εκεί με δύναμη ο Σαραβάκος. Κόιλ, Μόρι στο χώρο του κέντρου. Θα δώσει στον Τζέφρι. Ταράσης, Λιβαθινός, από τους καλύτερους αν όχι ο καλύτερος παίκτης. Στο πρώτο ημίχρονο Ζάετς και ευτυχώς η μπάλα και με λίγη κόντρα κατέληξε στο Λαφτσί. Απόκρουση του Τζέφρι. Καρούλιας. Και είναι πλάγιο. Πλάγιο για την ελληνική ομάδα βέβαια. Που έκανε και μια αλλαγή. Στο 27ο λεπτό στη θέση του Μαυρίδη μπήκε ο Θανάσης Δημόπουλος που τώρα έχει την μπάλα στα πόδια του. Καρούλιας. Δρίπλα που δεν πιάνει και φάουλ που κάνει ο Νίκος ο Καρούλιας. Και που εκτελείται γρήγορα από τον Ντόχερτη. Ταράσης και πλάγιο. Βλέπουμε το διαιτητή εδώ, τον Φρίκμαν, το Δανό. Κρόφορντ. Μάξουελ. Θα ανατραπεί. Θα γίνει φάουλ από τον Λιβαθινό. Ένα περίπου μέτρο έξω από την μεγάλη περιοχή του Παναθηναϊκού. Φάουλ που εκτελείται. Διώχνει ο Κυράστας. Παίρνει ο Σαραβάκος. Άνοιγμα της μπάλας. Θα κόψει ο Αντωνίου, θα πάρει ο Θανάσης ο Δημόπουλος. Θα ξεφύγει πολύ ωραία από το τάκλινγκ του Τζέφρι και από τον Μόνι η μπάλα στον Ντάνλοπ. Προσπαθεί ο Δοντάς σε νεαρία μονομαχία και είναι πλάγιο για την Λίνφιλντ. Δεν έχουμε δει βέβαια κανένα σπουδαίο παιχνίδι, δεν υπάρχει ποιότητα, υπάρχει μια δύναμη, μια τραχύτητα αν θέλετε, πολλά χτυπήματα, αλλά πίσω από όλα αυτά είχαμε 5 γκολ. Και όταν υπάρχουν γκολ πολλά συγχωρούνται. Τότε είναι εδώ στην εκτέλεση αυτή του φάουλ για τους Βόρειο Ιρλανδούς και είναι επικίνδυνο και είναι ο Ζάετς αυτός που θα διώξει την μπάλα. Λιβαθινός θα απομακρύνει ακόμα πιο πολύ, Σαραβάκος. Μόνι. Κόιλ. Εκεί που είναι μόνο ο Ταράσης που θα κάνει κακό κοντρόλ. Βλέπετε πόσο δύσκολα σφυρίζει ο Δανός ο διαιτητής. Ζάετς. Θα γίνει το λάθος, θα πάρει ο Αντωνίου, στη συνέχεια ο Ιουγκοσλάβος εδώ. Θα βρει τρόπο, θα δώσει την μπάλα στον ξεμαρκάριστο Ταράση. Αντωνίου. Κοντά του ο Ρότσα, του πετάει την μπάλα. Ο Ρότσα που αλλάζει παιχνίδι αλλά δεν θα μπορέσει τελικά. Δοντάς θα κόψει. Πάνε για την αντεπίθεση. Οι παίκτες της Λίνφιλντ, καθυστερεί, παίρνει ο Ζάετς. Ζάετς για τον Αντωνίου, δυνατή παλιά, ελέγχεται από τον Κρόφορντ. Επαναλαμβάνουμε 10 με 12.000 περίπου θεατές στις κερκίδες του Windsor Park, του Εθνικού Σταδίου της Βόρειας Ιρλανδίας, και ανάμεσά τους περίπου 200 με 300 Έλληνες φίλοι εκδρομής του Παναθηναϊκού. Θα προλάβει ο Κυράστας και θα βγάλει την μπάλα κόρνερ. Είδατε πόσο ταχύτατη είναι σε αυτές τις αντεπιθέσεις του Βορειοϊρλανδοί. Κάτι άλλο που έκαναν και στην Αθήνα, όπου πέτυχαν και αυτό το γκολ. Ένα γκολ που τους έδωσε την ευκαιρία να γυρίσουν εδώ και να αρχίσουν τις δηλώσεις, να φανατίσουν τον κόσμο. Κόρνερ
κόρνερ που εκτελείται. Ζάετς θα διώξει το σούτ από τον Τότεν για να πάρει ο Ρότσα, να κάνει ένα άνοιγμα μπροστά. Πιέζει πολύ η Λίνφιλντ στο ξεκίνημα της επανάληψης. Μόνη θα κάνει λάθος, δεν θα μπορέσει ο Αντωνίου, θα πάρει Μόρι, κοντά του Καρούλιας. Μόνη, πολύ ωραία θα κόψει ο Κυράστας για να πάρει ο Αντωνίου και να περάσουν στην αντεπίθεση. Ρότσα προσπαθεί να ξεμαρκαριστεί, να δώσει και την παλιά για τον Δημόπουλο. Ελέγχει την μπάλα από τον Κόιλ που την αφήνει στον Ντάνλοπ. 3-2 πάντα προηγείται η Λίνφιλντ του Παναθηναϊκού. Είναι ένα σκορ που φέρνει την ελληνική ομάδα μέχρι στιγμής στις 8 καλύτερες της Ευρώπης. Ζάετς, Λιβαθινός, Ταράσης. Και είναι οι Ιρλανδοί αυτοί που τρέχουν τώρα και που βιάζονται. Λατσής. Το βολέ από το Θωμάτο Λατσί, πολύ δυνατό. Έγινε ένα λάθος και θα μπαλώσει τα πράγματα και ο Κόιλ θα γυρίσει την μπάλα στον Ντάνλοπ. Κόιλ εδώ με το νούμερο 6, επαναλαμβάνουμε, είναι ο γιος, 18 χρόνων, είναι ο γιος του μάνατζερ της Λίνφιλντ, που είχε να παίξει 15 μέρες. Δεν είχε ξαναπαίξει από τον αγώνα της Αθήνας. Ντάνλοπ στο βολέ. Κυράστας έτοιμος για την κεφαλιά απόκρουση. Ντόχερτι και Ντόρναν. Κοντά του ο Ρότσα τον παρενοχλεί. Μόνη. Ντόναν. Θα κάνει λάθος. Θα πάρει ο Αντωνίου. Έγινε μια κόντρα. Προσπαθεί ο Δημόπουλος. Παίρνει ο Αντωνίου. Πιο πίσω η μπάλα. Καρούλιας. Κοιτάξτε πως τρέχουμε. 2-2 και 3-3. Ζάετς. Τώρα τον κυκλώσανε 3-4. Κυράστας. Ταράσης. Λιβαθινός. Στον κενό χώρο στο κέντρο για τον Ζάετς. Κυράστας. Ο χρόνος να περνάει. Καρούλιας και Λατσής. Καινούργιο βολέ από τον Έλληνα goalkeeper. Τρέχει ο Λιβαθινός, τρέχει και ο Κρόφορντ, πιο δυνατός ο Ιρλανδός, πιο γρήγορος. Θα κάνει και μερικά μέτρα για να κόψει τελικά ο Αντωνίου και να δώσει στο Σαραβάκο δυνατή η παλιά. Και έχουν περάσει 15 λεπτά, 16 από το δεύτερο ημίχρονο. Δεν έχουμε δει τίποτα το σπουδαίο, τίποτα το ιδιαίτερο και από τις δύο πλευρές. Σαραβάκος, παλιά για τον Ταράση που είχε περάσει μπροστά. Λάθος από τον Μακάχη. Θα πάρει ο Καρούλιας. Προσπαθεί να ξεφύγει. Η δύναμη στην τέχνη. Τον ρίχνει κάτω. Και φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Βέλιμι Ζάετς εδώ για τον Παναθηναϊκό. Ο Ταράσης. Παναβάνουμε στο 14ο προς 15ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Η Λίνφιλντ προηγείται πάντα 3-2 του Παναθηναϊκού. Και ο Νίκος ο Καρούλιας αυτός που έχει την μπάλα. Θα την γυρίσει στο Γιάννη Δοντά, που παίζει στόπερ απόψε. Κυράστας, Αντωνίου, Δημόπουλος. Θα κάνει το λάθος. Θα πάρουνε με τον Τότεν. Πάει να βγάλει σέντρα. Και ο Λαψής θα μπλοκάρει την μπάλα. Είχε μια σταστιμάρα εκεί στην άμυνα του Παναθηναϊκού. Ευτυχώς μπόρεσε ο Λαψής και μπλοκάρισε την μπάλα. Σαραβάκος, Κρόφορντ και Ντάνλοπ. Ντόχερτι στο χώρο του κέντρου. Μόρεϊ πήρε τη θέση του Μάκη στο δεύτερο ημίχρονο. Ντόχερτι, Ζάετς, Λιβαθινός, θα πάρει την κόντρα. Θα περάσει μπροστά ο Ιουγκοσλάβος.
Κλείνεται από τον Ντόρναν. Κρόφορντ. Και έχουν αρχίσει πάλι τα μικρολάθη. Κυράστας, Ταράσης, άλλο λάθος. Καρούλιας, Λιβαθινός, Ρότσα. Αντωνίου, Καρούλιας, Δοντάς, Ρότσα. Φεύγει ο Αντωνίου, του πετάει ωραία την μπάλα από τα αριστερά. Ρότσα που βγάζει με μία τη σέντρα πάνω από τα δοκάρια της Λίνφιλντ. Έχουμε 16 λεπτά αγώνα στο δεύτερο ημίχρονο. Αγώνας χωρίς ποιότητα. Θα κόψει ο Καρούλιας, θα πάρει ο Τότεν. Θα δώσει τον Ντόχερτη. Αυτό στον Μόνι που δεν θα μπορέσει, είναι πλάγιο. Ο Νίκος ο Καρούλιας στο πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Δύο παίκτες πάνω στο Ρότσα. Τίποτα, λέει ο Δανός. Είναι ο Κόιλ αυτός που έχει την μπάλα. Και Λαυσής. Στο βολέ υπάρχει μια ησυχία, μια κάλμα στο γήπεδο. Ούτε οι Ιρλανδοί φωνάζουν, ούτε οι Έλληνες φωνάζουν. Ίσως δεν έχουν και το κουράγιο μετά από αυτή την υπερένταση του πρώτου ημιχρόνου. Μετά από αυτή τη συγκλονιστική αυξομοίωση στο σκορ. Ζάετς Ρότσα. Ζάετς, Σαραβάκος και Ρότσα. Και άνοιγμα για το Δημόπουλο που δεν... Όχι, θα την προλάβει. Καρούλιας κάνει το σουτ, πολύ άστοχο. Νάτος εδώ ο Νίκος ο Καρούλιας. Κρόφορντ και Μόρεϊ για τον Μάξουελ. Ζάετς, Ταράσης. Παλιά εκεί που δεν βρίσκεται κανείς συμπαίκτης του. Ο χρόνος να περνάει. Από τον γκόλ στον Ντόρναν. Αυτό στον Κρόφορντ. Και αυτό στον Μόρεϊ. Που θα κάνει τη σέντρα, δεν θα μπορέσει. Επέμβαση του Ταράση και είναι πλάγιο. Και να εδώ μια αλλαγή που ετοιμάζεται να γίνει για την ομάδα του Belfast. Ας δούμε όμως εδώ την ζωντανή μας μετάδοση. Πήγαν να περάσουν μια παλιά, δεν μπόρεσαν και μπροστά εδώ ξεκίνησε ο Σαραβάκος. Είναι μόνος του. Πάει να γυρίσει για τον Δημόπουλο. Μόνι στον Ντάνλοπ. Και αυτός με μία στον Τότεν. Έγινε το λάθος. Αντωνίου Δημόπουλος. Μόνη, Δοντάς θα κόψει με πολύ ωραίο τρόπο. Θα πάρει ο Καρούλιας. Αντωνίου, Ρότσα, Καρούλιας. Στον ξεμαρκάρι στο Λιβαθινό. Αυτό στον Αντωνίου. Με κάτω την μπάλα. Ρότσα. Και φάουλ. Φάουλ από τον Ντόχερτη. Είναι πολύ βαρύς ο αγωνιστικός χώρος. Σας λέγαμε και προηγούμενο ότι έβρεχε από το πρωί. Ενώ χθες δεν έριξε ούτε ψυχάλα, σήμερα έβρεχε από το πρωί. Και σταμάτησε 2 λεπτά πριν αρχίσει ο αγώνας. Η σέντρα εδώ από τον Ρότσα και η επέμβαση του Ντάνλοπ. Ένας πολύ σταθερός, πολύ καλός, πολύ θετικός γκολκίπερ. Μόρεϊ. Ταράσης, Ζάετς. Βλέπει το Σαραβάκο στον κενό χώρο, τρέχει ο Δημήτρης ο Σαραβάκος. Μπαίνουν οι παίκτες του Παναθηναϊκού. Δεν θα γίνει όμως καλή σέντρα. Υπάρχει και το κόρνερ.
19ο λεπτό στην επανάληψη. Λίνφιλντ Παναθηναϊκός 3-2. Προηγήθηκαν οι Βόρειο-Ιρλανδοί 3-0. Είδαμε τον Κόιλ για λίγο και βλέπουμε εδώ τον Χουάρα Μορότσα σε αυτή την εκτέλεση κόρνερ για τον Παναθηναϊκό. Κόρνερ που εκτελείται. Ο Αντωνίου πήραν την κεφαλιά και είναι το 3-3. Είναι το 3-3 από τον Κώστα τον Αντωνίου. Κάτι που έκανε και την περασμένη Κυριακή στο γήπεδο Χαριλάου. Σκοράρει ξανά. Σκοράρει για τον Παναθηναϊκό. Και βέβαια καταλαβαίνετε τι γίνεται στο γήπεδο. Καταλαβαίνετε τι γίνεται στο γήπεδο από τους 200-300 Έλληνες, αλλά και στον πάγκο. Κοιτάξτε ξανά τον γκολ. Κοιτάξτε τον γκολ που να ρισκάρουμε να το πούμε, αν και στο ποδόσφαιρο δεν πρέπει κανείς να κάνει προβλέψεις. Φέρνει τον Παναθηναϊκό στους 8 του κυπέλου πρωταθλητριών. 3-3. Ισοφάρισε ο Παναθηναϊκός και είναι αυτό που σας τονίζαμε από την αρχή, ότι η Λίνφιλντ δεν είναι καμιά μεγάλη ομάδα. Απλά εκμεταλλεύεται το ότι παίζει στο γήπεδό της, εκμεταλλεύεται τη δύναμή της και την ταχύτητά της. Και εκμεταλλεύτηκε βέβαια αυτά τα δύο ολέθρια αμυντικά σφάλματα του Παναθηναϊκού για να φτάσει κοντά στον γκολ. Από εκεί και πέρα είναι μια καθαρά βρετανική ομάδα με όλα τα χαρίσματα και όλα τα μειονεκτήματα των Άγγλο-Σαξώνων. 3-3. Είναι ο Λιβαθινός εδώ. Το γκολ αυτό ακριβώς στο 20ο λεπτό της επανάληψης από τον Κώστα τον Αντωνίου. Καρούλιας, παίζουν με άλλο αέρα πια οι παίκτες του Παναθηναϊκού. Είναι ο Μάξουελ εδώ, θα του κάνει φάουλ, ο Θανάσης ο Δημόπουλος. Και βέβαια τώρα οι Ιρλανδοί τρέχουν και δεν φτάνουν. Χρειάζονται 2 γκολ για να πάρουν την πρόκριση. Ακούγεται και ο εθνικός ύμνος από τους Έλληνες φιλάθλους εδώ, και βέβαια είναι συγκινητικές στιγμές. Όταν βλέπεις μια ομάδα να χάνει 3-0 και να κατορθώνει, με τι κουράγιο αλήθεια, και μπράβο στα παιδιά του Παναθηναϊκού, να κατορθώσουν να ανατρέψουν αυτό το 3-0. Δεν νομίζουμε ότι έχει ξαναγίνει ποτέ από ελληνική ομάδα σε αγώνα κύπελλο Ευρώπης. Όχι, δεν νομίζουμε, σίγουρα δεν έχει ξαναγίνει. Κυράστας, Ζάετς, Κυράστας. Λαφτή στο βολέ. Προσπαθεί ο Δημόπουλος. Ξανάρχισαν τα τραγούδια. Οι Ιρλανδοί. Στο μεταξύ έχει γίνει και μια άλλη αλλαγή. Πριν από μισό λεπτό μπήκε ο Κάργετ με το νούμερο 15 και βγήκε ο Τότεν. Είναι η δεύτερη αλλαγή για τον Κόιλ, τον μάνατζερ της Λίνφιλντ, τον πολυλογά. Κόιλ, Ταράσης, Αντωνίου, Σαραβάκος, Ζάετς. Τρέχει ο Μάξουελ, έγινε το λάθος και δεν είναι λάθη αυτά από το Ζάετς. Παίκτης παγκόσμιας κλάσης. Είδατε, λίγο έλειψε να γίνει το 4-3. Αντωνίου. Μπροστινή παλιά για το Σαραβάκο που δεν είναι offside. Σηκώνει ψηλά το κεφάλι του Σαραβάκος. Ψάχνει για συμπαίκτη του και είναι ο Μόνι τελικά αυτός που θα βγάλει την μπάλα κόρνερ. Κοιτάξτε εδώ, μας ξαναδίνουν οι κάμερες του BBC το λάθος αυτό του Βέλιμιρ Ζάετς. Και είδατε εδώ, ο Μακάχη πλάσαρε χωρίς καθυστέρηση. Στο κόρνερ λοιπόν είναι το 13ο κόρνερ που κερδίζει η ελληνική ομάδα και που θα εκτελέσει ο Δημήτρης ο Σαραβάκος για να διώξει ο Κόιλ, να πάρει ο Δημόπουλος, να ανοίξει για τον Ταράση. Αυτό στον Δημόπουλο. Ζάετς. Δεν μπόρεσε ο Αντωνίου.
Δεν ήταν και εύκολο άλλωστε να στο πάρει την μπάλα στον αέρα. Έγινε και το λάθος από τον Μόρι και παίρνει ο Ζάετς και μπαλιά που δεν περνάει για τον Αντωνίου ξανά. Σημάδευε τον Αντωνίου και ο Κρόφορντ στον Ντάνλοπ. Έχουν κοπεί βέβαια τα πόδια των Ιρλανδών. Είναι φυσικό αυτό. 3 γκολ μέσα στο γήπεδό τους. Καρούλιας στον Ρότσα. Κυράστας. Σαραβάκος. Βλέπετε πόσο δύσκολα σφυρίζει ο Δανός. Έχουμε να τον ακούσουμε πάνω από 3 λεπτά. Δημόπουλος, πεισματάρης, δυνατός, στέκεται όρθιος, δεύτερο μαρκάρισμα και αυτή τη φορά σφυρίζει. Παρότι είχε το πλεονέκτημα, παρότι είχε την μπάλα στα πόδια, παρότι έμπαινε ο Δημόπουλος, αυτή τη φορά έδωσε φάουλ. Λίνφιλντ Παναθηναϊκός, κυρίες και κύριοι, 3-3 σε ζωντανή μετάδοση της ΕΡΤ 2 από τον Μπέλφαστ στον αγώνα ρεβάνς του δεύτερου γύρου του κυπέλου πρωταθλητριών. Ο Παναθηναϊκός είναι σχεδόν με το ένα πόδι στους 8 της Ευρώπης και η καινούρια κεφαλιά εδώ από τον Αντωνίου που είναι τόσο καλός στο ψηλό παιχνίδι. Ντάνλοπ, Ρότσα και φάουλ. Έφαγε την κλωτσιά στη μέση και δέχεται και κίτρινη κάρτα. Κίτρινη στον Ταράση, κίτρινη και στο Ρότσα και μας καναδίουν τη φάση. Είδατε τι έγινε και σε αργή κίνηση. Καρούλιας, Κάργκετ και η μπάλα είναι φλάγιο. Καρούλιας για τον Αντωνίου που κινείται πιο επιθετικά βέβαια στο δεύτερο ημίχρονο. Έχει ξεφύγει από αυτό τον ρόλο του κόφτη που έπαιζε στο πρώτο. Ζάετς, Ρότσα και Καρούλιας. Ζάετς, Ρότσα. Πέρασε την μπάλα μέσα από τα πόδια του Μάρεϊ και δίνει για τον Αντωνίου αυτό στο Λιβαθινό, απευθεία σουτ του Σπύρου του Λιβαθινού, η μπάλα out. 28ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Είμαστε πάντα στο 3-3. Και η Λίνφιλντ χρειάζεται πια 2 γκολ για να αποκριθεί. Δοντάς και ο Παναθηναϊκός βέβαια δεν είναι αυτός που ήταν στα πρώτα 20 λεπτά του πρώτου ημιχρόνου βέβαια. Αυτός ο πολύ κακός Παναθηναϊκός, ο αγνώριστος, η σκιά του μεγάλου Παναθηναϊκού. Έχει σοβαρέψει πάρα πολύ στο παιχνίδι του, έχει γίνει πιο αποφασιστικός και δυνατός και έχει καταλάβει ότι μόνο με pressing και συνεχές τροχάδι μπορεί να τα βγάλει πέρα. Και όχι μόνο τα βγάλε πέρα, αλλά πέτυχε και 3 γκολ. Και έγινε και ένα σπρώξιμο, παίζεται ξανά λέει ο διαιτητής. Μόνη, Δημόπουλος, Αντωνίου, Ρότσα, Κυράστας. Το βολέ από το Λαφτσί για τον Ρότσα θα κόψει εκεί ο Τζέφρι. Κρόφορντ με την μπάλα στα πόδια για την Λίνφιλντ. Μπαλιά που δεν περνάει από το Δοντά. Είναι ο Ντόρνταν, αυτός που θα δώσει στον Μακάχη. Μόνη. Ντόχερτη. Πάνε να κάνουν το 1-2. Η επέμβαση του Δοντά. Επέμβαση του Κυράστα στη συνέχεια. Μόνη. Κόιλ. Τον καταδιώκει ο Ρότσα. Και αυτή τη φορά δέησε να σφυρίξει ο Δανός. Ο Κόιλ βρίσκεται στο έδαφος. Και να δώσει το φάουλ για την Λίνφιλντ.
Κόιλ είναι από τα πιο συμπαστικά, από τα πιο ήσυχα παιδιά της Linfield. Βρίσκεται στο έδαφος, δέχεται τις πρώτες βοήθειες. Και ξαναβλέπετε εδώ τη φάση του τραυματισμού του νεαρού κεντρικού αμυντικού της Linfield από το μαρκάρισμα αυτό του Juan Ramon Rocha. Linfield στους κερκίδες, παρηγοριά για τη Linfield που είδε το όνειρο να γίνεται φιάλτης. Εκτελείται τελικά το φάουλ από τον Μόνι. Είναι ο Αντωνίου αυτός που προσπαθεί. Είναι ο Μάξουελ μέσα στην περιοχή. Ο Κυράστας, ο Ταράσης. Ήταν μόνος και σε θέση βολής ακριβώς από το σημείο του πέναλτι, όπως είδατε εκεί. Ο Μακάχη. Μόνι. 30-31 λεπτά αγώνα στο δεύτερο ημίχρονο. Από τον Μόρι, Δοντάς, Αντωνίου. Διώχνει, απομακρύνει όπως. Επιμένουν οι Ιρλανδοί. Μόρι και είναι πλάγιο. Στο μεταξύ ο Κόιλ εξακολουθεί να βρίσκεται εκτός αγωνιστικού χώρου, είναι τραυματίας. Πράγμα που σημαίνει ότι η Linfield παίζει με 10 παίκτες εδώ και 1 λεπτό, γιατί έχει κάνει και τις 2 αλλαγές της. Κυράστας και Λαφτσής. Το βολέ από το Θωμάτο Λαφτσί. Θα πάρει ο Ρότσα. Θα δώσει στον Καρούλια. Αντωνίου που ξεφεύγει με πολύ ωραίο ελιγμό. Και θα κερδίσει αυτό το πλάγιο. Καρούλιας, Αντωνίου και φάουλ. Φάουλ που κάνει ο Μόνι πάνω στον Κώστα τον Αντωνίου. Και φάουλ που θα εκτελέσει ο Ρότσα. Εκτελείται τελικά, ο Ντάνλοπ βγαίνει, διώχνει με τις γροθιές για να πάρει ο Μάρι, να κάνει λάθος. Ο Δοντάς και πλάγιο για την ελληνική ομάδα. Και είναι ο Κόιλ εδώ έτοιμος να μπει στον αγωνιστικό χώρο. Έχει βγει η μπάλα, είναι out. Ο Κόιλ εδώ σε πρώτο πλάνο, σε κοντινό μάλιστα. Θα ξαναμπεί στον αγώνα. Και ο Ντάνλοπ θα εκτελέσει αυτό το βολέ. Ζάιτς. Και φάουλ του Ιουγκοσλάβου πάνω στον Μάξουελ. Στον Φίλιπ Μάξουελ. Όλα αυτά 12 περίπου λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Κάργετ. Πίσω στον Κόιλ. Μόνι. Κάργετ. Στον Μάξουελ που είναι μέσα στην περιοχή και που ζητάει φάουλ. Και είναι ο Ζάιετς αυτός που θα βγάλει την μπάλα πλάγιο. Κάργετ πάνω στην πλάτη του Ρότσα. Και έχουμε πλάγιο. Πλάγιο που εκτελεί ο Μόνι. Out. Κόρνερ δίνει ο διαιτητής. Ο Καρούλιας διαφωνεί, αλλά δεν μετράει η γνώμη του.
κόρνερ που εκτελείται. Πιάνει μια κεφαλιά εκεί ο Τζέφρι που είχε προωθηθεί για να διώξει ο Δοντάς, να δώσει εκεί που κινούνται μαζί ο Δημόπουλος και ο Σαραβάκος. Ωραία αναλλαγή της μπάλας. Ο Δημόπουλος που δεν θα προλάβει, κλείνεται και η μπάλα θα καταλήξει στον Ντάνλοπ από την επέμβαση εκεί του Μόρεϊ. Κρόφορντ. Τα λεπτά κυλάνε και κυλάνε υπέρ του Παναθηναϊκού. Κυράστας πάει να βγει από μπροστά, δεν θα μπορέσει και τελικά η μπάλα θα καταλήξει στο Λαφτσί και στη συνέχεια στον Καρούλια. Σαραβάκος, Κυράστας, Καρούλιας και Λαφτσής. Στο ίδιο σκηνικό. Το σκηνικό που δεν αλλάζει. Εκμετάλλευση του χρόνου που περνάει. Σφυρίζει ο διαιτητής. Τόχερτη. Ρότσα. Προσπαθεί να στοπάρει. Τόρναν. Ρότσα. Κρόφορντ. Αλλάζουν την μπάλα οι Βορειοϊρλανδοί με τον Τόρναν τώρα. Και φάουλ. Φάουλ του Τζέφρι πάνω στον Θανάση τον Δημόπουλο. Ήταν πολύ σπιρτόζος όπως είδατε. Πολύ δραστήριος από το λεπτό εκείνο που μπήκε στον αγώνα. Κυράστας. Λαφτσής. Ο Αντωνίου που πέτυχε τον γκολ της Σοφάρης έκανε το 3-3 δηλαδή και ο Καρούλια στη συνέχεια. Και να εδώ ο πάγκος της Λίνφιλντ με τον Ρόιλ που κάτι φαίνεται να λέει, είναι ευριασμένος. Τον ατράπηκαν όλα τα σχέδια. Λαφτσής στο Ζάιετς. Ποδόσφαιρο σκοπιμότητας βέβαια και καμιά φορά ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Το βολέ από τον Λαφτσί, Ρότσα, το τάκλιν από τον Μάνι και το πλάγιο για τον Παναθηναϊκό με τον Νίκο τον Καρούλια. Αντωνίου. Και πλάγιο για τον Παναθηναϊκό ξανά. Εκτελεί ο Καρούλιας. Προσπαθεί να γυρίσει ο Λιβαθινός και είναι κόρνερ και σωστά και βέβαια άδικα διαμαρτύρονται οι Βορειοϊρλανδοί. Ο Παναθηναϊκός έχει φέρει το παιχνίδι στα μέτρα του. Το κυνεί όπως θέλει αυτός. Έχει πάρει το αποτέλεσμα που θέλει. Πέρασε μεγάλη μπόρα βέβαια, μεγάλη δοκιμασία. Ρότσα, Λιβαθινός, Δημόπουλος που γυρίζει, Αντωνίου προσπαθεί για κεφαλιά. Λιβαθινός, Δημόπουλος και Ντάνλοπ. Ταράσης και φάουλ που έκανε πάνω στον Μακάχη. Και δείχνει κόκκινη κάρτα στον Ρότσα, είχε δεχτεί κίτρινη προηγουμένως. Είδατε ήταν παράξενος ο διαιτητής. Εδώ γινόταν σκοτωμός μέσα στο γήπεδο, έπεφταν κορμιά κάτω, αντιαθλητικά χτυπήματα, κλωτσιές στο στομάχι του Λιβαθινιού και δεν είχε δείξει παρά μια-δυο κίτρινες κάρτες. Τελικά βγάζει δεύτερη, εδώ εξαντλεί όλη του την αυστηρότητα. Εξαντλεί όλη την αυστηρότητα και δείχνει κόκκινη κάρτα στον Ρότσα και ο Παναθηναϊκός τώρα θα παίξει με 10 παίκτες. Θα παίξει με 10 παίκτες στα 7 τελευταία λεπτά. Στα 7 τελευταία λεπτά με 10 παίκτες και για κοιτάξτε τι γίνεται από τη μια στιγμή στην άλλη. Μόρι και κόρνερ.
Στο μεταξύ ο Παναθηναϊκός ετοιμάζει μια αλλαγή. Θα μπει ο Γρηγόρης ο Παπαβασιλείου. Κόρνερ που εκτελείται. Είναι όλοι οι παίκτες του Παναθηναϊκού πίσω. Μηδενός εξαιρουμένου. Καινούριο γέμισμα από τον Μάρι. Σαραβάκος. Θα κόψει ο Κόιλ. Θα δώσει στον Κρόφορντ. Θα βγει ο Λαφτσής, θα μαζέψει την μπάλα. 6 ακόμη λεπτά. Βλέπουμε το Ρότσα παρηγόρητο στον πάγκο. Δακρυσμένο. Και να εδώ ο Παπαβασιλείου. Ο Γρηγόρης Παπαβασιλείου που είναι έτοιμος να μπει στον αγώνα. Θα είναι η δεύτερη αλλαγή του Γιάτσεκ Μοχ. Θα δούμε τι νοστή θέση θα πάρει. Στο μεταξύ ήταν ο Τζέφρι, αυτός που έδωσε την μπάλα στον Μόρι. Είναι ο Ντόχερτι, αυτός που ανοίγει αριστερά για τον ξεμαρκάριστο τον Κρόφορντ. Τον κλείνει ο Δοντάς, του κάνει και την τρίπλα, κάνει και τη σέντρα και ο Λαφτσής θα βγάλει την μπάλα κόρνερ. Τι μπορεί να γίνει από τη μια στιγμή στην άλλη, επαναλαμβάνουμε. 5 ακόμη λεπτά. 5 ακόμη λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Κόρνερ που εκτελείται. Διώχνει ο Δημόπουλος. Πάει για σου το Κρόφορντ. Πάνω στον Δημόπουλο η μπάλα. Ταράσης. Ανατρέπεται και φάουλ. Και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί διαμαρτύρονται οι Ιρλανδοί. Πεντακάθαρο το φάουλ πάνω στον Κώστα τον Ταράση. Η αλλαγή θα γίνει τώρα στον Παναθηναϊκό. Θα βγει ο Δημήτρης ο Σαραβάκος και θα μπει ο Γρηγόρης ο Παπαβασιλείου. 4 λεπτά πριν τελειώσει ο αγώνας ρεβάνς Λίνφιλντ Παναθηναϊκού. Λαφτή στο βολέ. Τρέχει ο Λιβαθινός. Τρέχει και ο Τζέφρι. Να ο Δημόπουλος. Μπαίνει και ο Αντωνίου από τα αριστερά. Γίνεται η σέντρα. Τρέχει εκεί και ο Παπαβασιλείου για να καταλήξει μπάλα στον Καρούλια. Και δεν νομίζουμε ότι υπάρχουν περιθώρια, χρονικά περιθώρια πια στη Λίφιτ να ελπίζει. Ζάετς. Κυράστας με όλη του την άνεση. Πίσω στο Λαφτή. Ξανά το βολέ από το Λαφτή. Ο Δημόπουλος θα πάρει την κεφαλιά. Αλλά είναι τόσο μόνος του μπροστά. Είναι ο μόνοι αυτός που θα γυρίσει την μπάλα στον Ντάνλοπ. Επαναλαμβάνουμε ότι ο Παναθηναϊκός στα 7 τελευταία λεπτά παίζει με 10 παίκτες λόγω αποβολής του Ρότσα. Κρόφορντ, Ταράσης, Λιβαθινός που έκανε τόσα χιλιόμετρα, Μάνι. 3 ακόμη λεπτά. 3 ακόμη λεπτά χωρίζουν τον Παναθηναϊκό από την οριστική πρόκριση στους 8 του κυπέλου πρωταθλητριών. Είναι μια χαρά που χιλιάδες φίλοι του Παναθηναϊκού περιμένουν, παρά το αρχικό μούδιασμα με τα 3 γκολ της Λίνφιλντ. Αυτά ξεχνιούνται. Η πρόκριση παραμένει για να αντιθυμούνται και να αντιθυμούνται χρόνια. Και είχαν, επαναλαμβάνουμε, από την εποχή του Wembley του 1971, 13 ολόκληρα χρόνια, να χαρούν τέτοια χαρά. Να γευτούν μάλλον τέτοια χαρά. Κάρκετ προς την Ιμπαλιά, εκεί που κινείται ο Γιάννης Οδοντάς. Παπαβασιλείου. Κυράστας. Σπρώχνεται, καλύπτει την μπάλα. Φάουλ, τον χτυπάνε, πέφτει κάτω και επιτέλους σφυρίζει φάουλ ο διαιτητής.
1,5 ακόμη λεπτό, κυρίες και κύριοι, φίλοι του ποδοσφαίρου, φίλοι της ΕΡΤ2, για να τελειώσει το παιχνίδι αυτό που είχε τέτοια δραματική εξέλιξη. Σπάνια έχουμε την ευκαιρία να δούμε σε αγώνα ελληνικής ομάδας στα κύπελα Ευρώπης. 1,5 ακόμη λεπτό, ρουτίνας πιο πολύ. Καρούλιας και φάουλ. Κοιτάζει ο διαιτητής στο ρολόι του. Μόρεϊ θα κάνει την τρίμπλα στον Καρούλια, θα βγάλει και τη σέντρα, θα διώξει εκεί ο Κυράστας για να πάρει ο Δημόπουλος. Καρούλιας. Κόλλη. Καρούλιας. Δημόπουλος. Λιβαθινός. Ο Κόιλ βρίσκεται στο έδαφος. Το φάουλ εκτελείται από τον Μόνι. Συμπληρώσαμε 90 λεπτά. Ντόχερτι. Μάξουελ τη γυριστή κεφαλιά. Καρούλιας. Επέμβαση και η μπάλα είναι πλάγιο out. Πλάγιο out για την Λίνφιλντ. Ίσως να είναι αυτή και η τελευταία επίθεση. Τελευταία προσπάθεια. Μόνη εκτελεί. Πρώτη κεφαλιά. Διώχνει ο Ζάετς. Κόιλ. Γυρίζουν πίσω την μπάλα οι Ιρλανδοί. Και να η αντεπίθεση. Για να δούμε. Παπαβασιλείου. Όχι, προλαβαίνουν, γυρίζουν πίσω οι Ιρλανδοί. Αντωνίου. Και από το Δοντά πίσω στο Λατσί. Κυράστας. Δευτερόλεπτα απομένουν από την μεγάλη χαρά, πολύ μεγάλη χαρά, όχι μόνο για τον Παναθηναϊκό, θέλουμε να πιστεύουμε και για όλους τους φίλους του ποδοσφαίρου στη χώρα μας, στην Ελλάδα. Γιατί σε τέτοιες περιπτώσεις δεν πρέπει να βλέπουμε φανέλες, πρέπει να βλέπουμε εθνικό ποδόσφαιρο, ποιότητα. Δευτερόλεπτα λοιπόν ακόμη, να επαναλάβουμε ότι στο 8ο λεπτό ο Μακάχη έκανε το 1-0, στο 10ο Μάξουελ το 2-0. Στο 25ο λεπτό ο Μακάχη ξανά με πέναλτι το 3-0. Στο 21ο λεπτό ο Σαραβάκος μείωσε σε 3-1, ο Σαραβάκος που 2 λεπτά νωρίτερα είχε δοκάρει. Και στο 32ο ο Ρότσα το 3-2 και στο 20ο της επανάληψης